πρόγραμμα προπόνησης, Fit for Summer, δεύτερος κύκλος, 5η με 8η εβδομάδα. Από 5η επιλέγετε ένα από τα δύο προγράμματα, είτε interval training, είτε HIIT. Στο interval training απλά έχουμε πιο μεγάλες περιόδους, αλλά σε πιο χαμηλή ένταση από το HIIT και μικρότερες περιόδους μέτριας έντασης. Η υψηλή ένταση πρέπει να είναι από 160 μέχρι 175 σφυγμούς και η μέτρια από 30 μέχρι 140. Αν επιλέξετε το HIIT, ανεβαίνουμε σφυγμούς, δηλαδή κάνετε sprint στην ουσία για 30 δευτερόλεπτα και μετά κατεβάζετε σε μέτρια δυσκολία για 130 μέχρι 140 σφυγμούς για 60 δευτερόλεπτα. Και αυτές τις τιμές αλλάζουν όσο προχωράει το πρόγραμμα και κάνετε συνολικά 8 κύκλους. Πάντα να τελειώνετε να ξεκινάτε με ζέσταμα από χαμηλή προς μέτρια δυσκολία και μετά τελειώνετε με αποθεραπεία για 2 λεπτά. Το επόμενο το πρόγραμμα είναι παρόμοιο με το πρώτο κύκλο, απλά αλλάζουμε τις ασκήσεις και για το Σάββατο έχουμε HIIT που προσθέτουμε άλλο ένα κύκλο μαζί με complexes, το οποίο έχει μια παραλλαγή. Θα κάνετε αυτές τις αναγραφόμενες ασκήσεις και με τη μόνη διαφορά πως θα επιλέξετε ένα βάρος που κλασικά θα σας επιτρέπει 8 με 14 παραλήψεις πιο αδύναμη άσκηση. Στην περίπτωση μας πιέσεις ώμων θα εκτελέσετε 6 κύκλους των 6 παραλήψεων, απλά ο στόχος του προγράμματος είναι να εκτελέσετε το πρόγραμμα όσο πιο γρήγορα μπορείτε. Βάζετε χρονόμετρο και μετράτε τη διάρκεια που σας πήρε ο κάθε κύκλος. Στην επόμενη προπόνηση προσπαθείτε να ξεπεράσετε αυτόν τον χρόνο. Δηλαδή, εδώ σημειώνετε πόσα κιλά κάνετε για κάθε set, πόσα κιλά και παραλήψεις και πόσο χρόνο σας πήρε. Την επόμενη εβδομάδα μας σας πήρε να κάνετε 6 set των 6 παραλήψεων 2 λεπτά, θα προσπαθήσετε να κερδίσετε, το κάνετε σε 110 δευτερόλεπτα και μετά πιο χαμηλά. Άμα ο χρόνος σας μειωθεί πολύ, τότε θα μπορείτε να αυξήσετε το βάρος. Πολύ εννοώ, δηλαδή άμα τα βγάζετε πολύ άνετα και ολοκληρώσετε το κύκλο σε κάτω από 90 δευτερόλεπτα. Για οποιαδήποτε άλλη πληροφορία, στείλτε μου μήνυμα ή καλέστε ή επικοινωνήστε με τη σελίδα μου, στείλτε μήνυμα στο group μας.